Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, λέω. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε κάτι νέο, φρέσκο και Τι. Κοίτα, να είσαι κέντρο. Έλα εδώ. Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε LOL. Και έχω φέρει κάποιον βοηθό. Όχι ότι χρειάζομαι βοηθό απαραίτητα, αλλά όλοι μας χρειαζόμαστε κάποια στιγμή κάποιον coach στη ζωή μας. Γι' αυτό έφερα κάποιον να με βοηθήσει να παίξω LOL. Και πιο συγκεκριμένα σκέφτηκα να κάνουμε και ένα challenge πάλι, στο οποίο θα παίξω τα picks του και θα αναδεικτώ. Πώς είναι η λέξη? Θέλεις να πεις τι picks παίζεις? Λοιπόν, στο πρώτο game θα παίξεις Gwen. Γιατί θα παίξω Gwen? Τι θα να παίξεις? Ωραία, Gwen και Renekton είναι τα pick μου. Τι θα Ωραία. παίξεις? Θα παίξουμε Gwen γιατί είναι όμορφο pick. Εντάξει, θα παίξεις Gwen και Renekton. Ωραία. Δεν έχω ξαναπαίξει τίποτα από τα δύο. Τι να βάλω? Top και bot. Αν μου τύχει bot, θα παίξω Gwen bot. Τι προτιμάς, Gwen ή Renekton να παίζεις? Gwen. Επειδή είναι όμορφο pick. Ποιος μ' αρέσει παραπάνω? Επειδή είναι όμορφο. Όχι. Επειδή είναι εγώ αυτό με συμβαίνει, αυτό θα λέω. Είναι ανήλικη. Αλλά είναι όμορφο. Είναι κούκλα. Εδώ πέρα να πω ότι δεν έχω παίξει ποτέ Gwen και δεν ξέρω τι κάνει. Και επίσης να πω ότι δεν ξέρω πώς χτίζεται η Gwen. Οπότε θα πάμε στη τύχη. Όχι, έχω τον coach εδώ. Θα μου πει πώς χτίζεται η Gwen. Και θα μπανάρω λοιπόν. Σαν main της Gwen που είμαι, θα πω ότι ο counter της Gwen είναι ο Jax. Είναι δύσκολο μάτσα από Jax, αλλά δεν θα μπάναρα από τον Jax. Θα μπάναρες τον Mundo. Ούτε μου το θα μπάναρα πολύ. Yorick. Γρήγορα, τελειώνει ο χρόνος. Darius τέλος. Εντάξει, ο Darius είναι μια καλή επιλογή, ας πούμε. Ωραία. Δεν χρειαζόμαστε καν coach. Είναι τόσο γλυκούλα. Τώρα ξέρω γιατί με εινάρεις. Τις κινήσεις ξέρεις. Αμέ. Το μόνο που ξέρω είναι ότι θα ράψουμε. Ωραία. Δεν θα μου πεις, εγώ θα τα πω. Η Q. Ναι. Ράβεις. Τι είναι η ράβης? Ξέρω εγώ, παίρνεις τις βελόνες σου και ράβεις. Ξέρω τι κάνει W. Τι κάνει W? Είναι ένας μεγάλος κύκλος και είναι μπλε. Και απλά υπάρχει ένας κύκλος. Ωραία, άκουσα. Η Q ψαλιδίζει στους άλλους. Η W είναι ο κύκλος που λες. Ο οποίος τι κάνει? Όποιος είναι εκτός του κύκλου. Α, το ξέρω, το ξέρω. Δεν σε Δεν βαρέσει. μου το πεις καν. Η ε κάνει ένα dash από που θες, που θες ένα μικρό. Οκ, και η ulti ρίχνει σε αυτές τις σκαρφίτσες τις πολλές, έτσι. Ναι, 3 φορές πρώτα. Ήρθε, δεν βάλω μου το. Είδες, άμα τον είχα μπανάρει όμως που το είχα πει, δεν θα τον είχα. Όταν μιλάω εγώ, χτενίζεστε όλοι σας. Ωραίο attitude. Πώς θα νιώσεις να παίξω καλύτερα από σένα? Αν έχω 10-0, θέλω να βγάλεις το σουτιέν σου και να το κάψεις μπροστά στην κάμερα. Ωραία. Με 0-10 το βγάλεις εσύ μπροστά. Πάμε. Θα πω εγώ τι αναβαθμίσεις πρώτο με Gwen. Τι Q. Και την ε νομίζω ότι σε βολεύεσαι. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνεις εσύ. Άντε καλά. Είναι η Gwen. Χαμηλός φουλ τον είχα από τα ηχεία. Πω, όλη την ώρα πετήσεις αυτός ο άνθρωπος. Πετήσεις, κάνει αυτό, κάνει το άλλο, γυναίκα. Είμαι πολύ μοναχικά εδώ πέρα. Καλά, τι ωραίο φόρεμα. Εσύ τι κάνεις, πουσάρεις ή δεν πουσάρεις με Gwen? Η ε τι κάνει? Να το θυμηθείς. Κάνει τας. Φύγε, συγγνώμη. Q. Έλα εδώ. Δεν έρχεται εδώ. Θέλω να μου σπάσει τα νεύρα. Το farm. Τι σημασία έχει το farm, άμα είσαι όμορφος? Λοιπόν, ετοιμάσου για την επίθεση μόλις βγει η W. Ωραία. Άμα κάνεις Q πάνω, θα κάνεις παραπάνω όμως τώρα. Q ε. Μου είπες να πατήσω πρώτα την Q. Q ε. Πρώτα την ε πατάω. Όχι, τη Q και μετά από κατευθείαν. Πάλι το όλους. Να σου πω, πρώτη φορά παίζω Gwen και είμαι ήδη καλύτερα από σένα. Στάντερ. Οπότε μην έχεις απαιτήσει, παρακαλώ, κυρίουλη μου. Θα φαρμάρεις λίγο, κυριούλα μου. Φαρμάρω. Είμαι καλός φαρμευτής. Τον βαράω, κυριούλη μου. Μπράβο. Πανεύκολο, λες και κλέβω εκκλησία. Ο παπάς θύμωσε. Με κυνηγάει. Πάμε να φάω ένα υπερτέλειο γκάνκ εδώ πέρα. Πάμε επίθεση. Είδες το κόλπο μου με την W. Έριξε την Q και δεν πρόλαβε. 17 φάμε στο 5, τρελό. Δεν είναι στο 5, είναι στο 4 και μετά 5, κύριε. Q ε. Τι κάνει όλη του? Κάνει regenerate health το 15 φορές. Πας και του φώνησε δεν είναι 6 level. Δηλαδή πόσο τρόμπας μπορεί να είσαι σαν άνθρωπος για να το κάνεις αυτό. Καλή πρώτη προσπάθεια. Απλά το πατάς 6 κλικ και στο παρεί αυτόματα. Φίλε, ό,τι γουστάρω θα πατήσω. Να μην παίζει μέσα στο. Αντούλτη. Το μπορεί πολύ κακός. Και έτσι τον πήραμε. Το χειρότερο play που έχω δει στη ζωή μου, να ξέρεις. Και τώρα κάνουμε και ένα μπικ και γυρνάμε πίσω οπλισμένοι με αυτά που θα πάρουμε από το shop. Τώρα θα έρθουμε ντυμένοι με αυτό το βιβλίο. Πάμε για ένα round 2. Αν και νομίζω τώρα θα παίζει λίγο επιφυλακτικά γιατί τον γάμισα πολύ άγρια. Δεν νομίζω. Μπορεί να πάρεις αυτό φάρ. Προσπαθώ, άνθρωπέ μου. Έχεις εσύ ένα ναι. Και πάτα την ε. Έχεις εσύ. Χωρί μου έχεις έναν τρακλάρα να σου πετάει πράγματα ενώ παίρνεις το φάρμ σου. Γιατί με πέτυχε αυτό? Θα έρθει κανείς να βοηθήσει? Μου έρχεται. Πω, πιεστικός. Όχι, φύγε. Βγάλει κανένα πόσιμο.
Να τα, 2 πήρα. Τώρα πάμε να δείξουμε στο Μούντο ποιο είναι το αφεντικό του λέει. Ποιο είναι το βίωμα μας, δεν μας ενδιαφέρει το farm, πάμε για το Μούντο. Δεν ακολουθούμε αυτό το σχέδιο, άλλαξα γνώμη. Και δεν το πετυχαίνω. Παγιά. Δεν κατάλαβα γιατί είχε τα πάντα. Είχε έρωτα, είχε πόλεμο, είχε potions, είχε flash, είχε tower dives, είχε τα πάντα αυτό το play. Τι σου λείπει. Αυτό που καταλαβαίνω από τη συμπεριφορά σου είναι ζήλια ψώρα. Σε βλέπει, σε βλέπει. Άχρηστε. Άρχισα βάλα με τοξική χωρίς λόγο. Ωραίο, μπράβο. Κατάλαβες τι έκανε. Είδα τι έριξε και κανένα για να το αποφύγω. Σταν. Την ούλτη της έριξε. Εγώ το λέω Star. Είδες, είμαι 10 χρόνια μπροστά με αυτό που έκανα. Λοιπόν, το επόμενο σχέδιό μας είναι καθόμαστε κάτω από το τάρετ και αποφεύγουμε τις κινήσεις του Μούντο. Έκανε ούλτη, ναι. Θα μου πάρει το πύργο! Νικά στο lane. Ναι, έχω 60 φάρμα και 127 φάρμα. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Έτσι θέλω να τρέχεις, να με βλέπεις και να φοβάσαι θέλω. Είδες Μούντο, τα πράγματα δεν λειτουργούν ακριβώς όπως τα. Βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Κάνε ούλτη στη Τζουάνι. Ούλτη στη Τζουάνι και βάλε. Τι ούλτη, πας καλά, δεν μπορώ, θα πεθάνω. Θα μ' ακούσεις, τι κότς με προσέλαβες. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, έλα. Ezreal, Ezreal. Θα πεθάνω, Ezreal, θα πεθάνω, Ezreal. Συγγνώμη, Ezreal. Ωραία, πάρατε. Έλα! Τίποτα παίρνω. Θα πω ότι παίρνω τις μοδάτες bot. Αυτές που φοράνε οι γκομενάρες. Νομίζω ότι ο Μούντο έχει βγει λίγο μπροστά. Σπαστικέ, Μούντο! Σπαστικέ! Πω, κακό μπελά που έχω βρει. Κάτι μαλακία. Βοήθεια. Πάει το tower. Βοήθεια! Dodge. Δεν μπορώ. Dr. Μούντο είναι σπαστικός. Αχ, έχω ζεσταθεί από το hot play που έχω κάνει. Πάμε λίγο mid να φαρμάρουμε και εκεί. Το καλό το farm με κάνει να είμαι πρώτος στο game μου. Έτσι νικάμε. Έτσι κάνεις τα play. Η αρκούδα. Έλα πίσω. Q. Όχι Q. Δεν περνάω καλά. Όχι, είναι εδώ. Νταϊάννα, εσύ φταίς. Λοιπόν, ποιο είναι το σχέδιο τώρα, coach? Ποιο σχέδιο τώρα? Έχεις χάσει το top. Έχεις χάσει τον bot σε άλλο βίντεο. Ελάτε. Βοηθήστε με, ρε! Λοιπόν, σε ποιον θα κάνουμε focus? Φεύγουμε εδώ. Αποχωρούμε. Καλά πήγε αυτό, μπράβο. Το μόνο που με στεναχωρεί είναι ότι πριν έκανα teleport για να πάω εκεί πέρα και τελικά πέθανα. Και έτσι παίρνουμε τα kills μας. Άντε πάλι, όχι, αυτό είναι από άλλο βίντεο. Δεν με βοηθάνε. Πρέπει να το judge κάτι γενικά. Γιατί μπαίνει στο fight έτσι? Γιατί είμαστε bruisers. Τι γέτο, δεν ξέρω καν είναι bruiser. Τι είναι? Εντάξει, 3-6 έχουμε. Τι μπορεί να πάει χειρότερα από αυτό? Πάμε να βοηθήσουμε Warwick, πάμε, ελάτε. Οπα, ανάποδα την έκανα. Δεν πεθάνουνε! Ξέρεις πόσο δύσκολο να παίζει Gwen? Ξέρεις. Αλλά κατάλαβες τι εννοώ. Πήραν και Baron. Τι θέλεις εσύ? Εντάξει, όμως έχω πάρει 3 kills που τα έχω πάρει με την αξία μου. Και πανηγυριακά. Ξέρω υπάρχει τη λέξη. Είναι αυνηγυρία. Ναι. Λοιπόν, ελπίζω να τελειώσουμε όπου να είναι γιατί την πολύ την Gwen την βαριέμαι ακόμα κι εγώ. Ήταν μάτς, ήταν αυτό που είδα. Ναι, δεν το θεωρώ σωστό αυτό που έγινε. Η ulti μου δεν τους κλάρει μία, έχω να πω. Άλλο game που χάθηκε. Ξέρεις κάτι, χάσαμε αλλά κερδίσαμε. Δεν θα με ρωτήσεις πώς? Όχι. Πολύ καλή ερώτηση. Σε όλα τα πράγματα δεν χρειάζονται να υπάρχουν και απαντήσεις. Χάσαμε και νικήσαμε, όπως λέει και ένας φίλος μου. Περίμενε. Εντάξει. Πάμε στο δεύτερο μας game. Λοιπόν, θα παίξει Renekton, οκ. Επίσης μπορώ να πω κάτι. Αυτό το skin το πήρα μόνο και μόνο για να σου μπω στα νεύρα. Λοιπόν, τώρα άκου τι κάνει ο Renekton. Η Q του ανοίγει το στόμα. Δεν έχω αρχίσει καλά, και τρώει τους αντιπάλους του. Ή κάνει τας μπροστά. Πόσες φορές? 3. Και έχει μείνει W η οποία κάνει stun. Το έχουμε. Και η ulti, ξέρεις τι κάνει? Ένα τεράστιο κύκλο με πολύ περίεργα γράμματα μέσα. Το έχω δει εγώ, το έχω δει αυτά. Γιατί έχουμε τόσο κλονιστική ομάδα. Πάμε. Έχω όλες τις απαραίτητες γνώσεις. Χριστέ μου, τι items άσχημα είναι αυτά. Δεν θέλω να παίξω, είναι όλα άσχημα σε αυτό. Καταρχάς, πώς πας σε μάχη, ξέροντας ότι θα έχεις αυτή τη βλακεία. Μα αυτό το Ναι, είναι άσχημο. Εγώ δεν θα παίζα με αυτό το πράγμα.
Ποιος είναι ο τρόλας Σύμπα, για να τον κάνω blame αν δεν μπει. Α, ο Brand. Μπήκε το παιδί, μπήκε. Άντε ρε Brand, άντε ρε Brand. Τώρα νιώθω ότι ο Τίμο είναι εδώ πέρα και είναι αόρατος. Ποιος θα είναι εκεί, ένας κροκόδιλος ή ένας σκιούρος? Κιου! Θα σου προτανάλουμε τη δεύτερη κίνηση, την ε, για να το ορμήξει λίγο. Το dash είναι η ε. Τώρα δεν το φτάσει ποτέ. Τι πρέσα έχει, Γίνονται λάθη, ξέρεις. Ελάτε! Θες από τώρα βοήθεια. Ναι, δεν μπορώ, ρε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θες να πατήσεις ε και πάμε. Ναι, μη μου λες τι να κάνω. Με εκνευρίζει αυτό που κάνεις. Τι μπορώ να κάνω τώρα? Πες μου τι να κάνω. Ναι, η W θα περιμένει να σου βγει το plan και μετά. Σαν, της είπα κάνει W. Δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορείς να του κάνεις W όταν σου κάνει Q. Γιατί? Γιατί σου κάνει blind και δεν μπορείς να το χτυπήσεις. Εντάξει, τώρα τι μου. Δεν μ' αρέσει αυτό το game. Δεν μ' αρέσει που παίρνει Τίμο. Είναι άδικο. Γιατί αυτός είναι. Σταμάτα να κάνεις W κατευθείαν. Δεν μπορώ να τον παίξω. Γιατί γελάς. Κάνε το W. Όταν δεν σου κάνει blind. Τον πήρες. Τι να αγχώθηκε. Δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνει ο Ρένεκτον. Δεν μπορείς να παίξουμε κάτι πιο εύκολο. Πολύ εύκολο το Renekton. Δεν μπορώ, το μυαλό μου δεν μπορεί να παρέχει τόσες πληροφορίες. Να παρέχει τόσες πληροφορίες για τόσο εύκολο champion. Άντε τώρα, έχω 8 farm. Λοιπόν, ποιος είναι το επόμενο μας σχέδιο? Να μην κάνεις W όταν σου κάνει τη Q του και είσαι blind. Αυτό είναι το blind που βλέπεις. Ωραία, ναι. Όταν σου κάνει αυτό θα κάνει W, θα κάνεις πώς θα τελειώσει. Το έχεις. Ναι. Με ε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Άσε με! Δεν είμαι σε θέση να καταλάβω ακόμα. Δεν μ' αρέσει αυτό το game, δεν μ' αρέσει ο Τίμο, δεν μ' αρέσει ο Renekton, δεν μ' αρέσει το game και ο Renekton και ο Τίμο. Τι κάνει ο Brand εκεί? Ναι, Brand, τι κάνεις αγόρι μου? Εντάξει το ξικούλι μου. Εντάξει το ξικούλι μου. Δεν μπορώ να φαρμάρω. Επίσης, πεινάω για εκδίκηση. Κάτι τέτοιο δεν λέει ο Renekton. Γιατί ο Brand έχετε στο lane μου? Γιατί γελάς? Είναι αστείο το lane. Τι κάνει ούλτι μου? Έχεις άνοια. Ναι. Έλα. Μπάσαρδος. Καλέ, σαν να μου έδωσε ούλτι η Λούλου νιώθω. Q. Προς τα Q. Πήγες δεξιά και όχι κάτω. Ρε, ξέρεις πόσο δύσκολο είναι, μη. Να περπατήσεις προς τα κάτω. Ναι, μια μέρα θα ξέρω να πέσω πολύ καλά, το πιστεύω. Αλλά αυτή η μέρα μπορεί να αργήσει λίγο. Και όταν γίνω καλή, κρυφτείτε στα λαγούμια σας. Θα λέτε, όχ, βγήκε η καλύτερη παίχτρια. Τι κάνει η MF εδώ? Και γιατί κάνει damage η της? Μπράβο. Άμα το κάνεις πάνω θα τον έχεις πάρει κιλά. Τι να κάνουμε? Σταμάτα να πατάς Q μόνη σου. Μπορούμε να αγοράσουμε ένα τσιτζιμπλίκι. Και τώρα βγάλαμε το πρώτο μας item. Και είμαστε δυνατοί. Μπέλα, σε παρακαλώ, όλα στο top. Χρειάζομαι βοήθεια. Η Q όσο και την πατάς είναι από κοντά. Ωραία, Ευχαριστώ. Πέθανε ο Brand. Πού πήγε? Το πει. Και έτσι νικάμε. Παραδοθήκαμε. Αλλά δεν με ενδιαφέρει γιατί έπαιξα το τελικό επικό play μου στο τέλος. Σαν λουκούμι ήτανε. Επιστικό βίντεο. Θέλει πάρα πολύ δουλειά να φτιάξει ένα τέτοιο βίντεο. Μ' άρεσαν πάρα πολύ. Προτιμώ την Query γιατί είναι όμορφη. Αυτή είναι η απάντηση. Είναι λίγο σεξιστικό. Όχι, άμα ήταν και ο Renekton όμορφος, θα μ' άρεσε. Θέλω για απόλογο νομίζω. Για απόλογο, πρόλογο ή επίλογο? Τι απόλογο? Απόλογο. Θα κάνουμε τώρα έναν απόλογο. Αυτός είναι ο απόλογος. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μου. Αυτά. Κάντε like και subscribe για επόμενα βίντεο που θα παίζω και άλλα πράγματα και που θα κάνω εγώ coach. Spoiler alert. Spoiler alert. Καλή συνέχεια. Κλείστο.